Η τεχνολογία είναι πλέον μέρος της καθημερινής μας ζωής και όλοι έχουμε δικαίωμα στη γνώση. Για να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα Όλοι Digital, κάντε την αίτησή σας μέχρι τις 15 Μαρτίου, ακολουθώντας τα παρακάτω βήματα. Ανοίγετε τον υπολογιστή, το τάμπλετ ή το κινητό σας και πληκτρολογείτε τη διεύθυνση της πλατφόρμας στη γραμμή αναζήτησης empower.gov.gr. Στην αρχική σελίδα επιλέγετε υποβολή αιτήσεων για ηλικιωμένους. Συνδέεστε με τους προσωπικούς σας κωδικούς τάξης NET. Επιβεβαιώνετε τα στοιχεία σας και πατάτε συνέχεια. Επιλέγετε αν η αίτηση αφορά εσάς προσωπικά ή κάποιον τρίτο. Συμπληρώνετε τον αφημί και τον άμκα σας στην ηλεκτρονική αίτηση. Ελέγχετε προσεκτικά ότι είναι σωστά. Επιλέγετε τον Δήμο στον οποίο θέλετε να παρακολουθήσετε την επιμόρφωση. Επιλέγετε τον κόμβο ή τους κόμβους ψηφιακής ενδυνάμωσης ο οποίος σας εξυπηρετεί. Συμπληρώνετε τα υπόλοιπα στοιχεία σας. Ελέγχετε την αίτηση και πατάτε υποβολή. Η αίτηση σας καταχωρείται στο σύστημα. Σημειώστε τον κωδικό αριθμό υποβολής αίτησης συμμετοχής ΚΑΙΑΣ καθώς θα τον χρειαστείτε σε περίπτωση που θέλετε να ζητήσετε υποστήριξη σχετικά με την αίτησή σας. Αν θέλετε, εκτυπώστε την αίτησή σας. Μπορείτε να κάνετε αλλαγές μέχρι τη λήξη της προθεσμίας υποβολής αιτήσεων. Πρόγραμμα Όλοι Digital. Κάντε σήμερα την αίτησή σας και ξεκινήστε το ταξίδι σας στον ψηφιακό κόσμο.